Δεν βλέπουν τον εαυτό τους στο καθρέφτη ποτέ. Άμα δούνε το... Μα δεν έχουν καθρέφτη, τους έχουν σπάσει όλους. Τρέπονται. Τους έχουν σπάσει όλους τους καθρέφτες. Για μην βλέπουν τον εαυτό τους, γι' αυτό. Μόρι, θα με πνίξεις, Μόρι. Μόρι, θα με πνίξεις, Μόρι. Τώρα το είδα, ρε. Μαλάκα, θα με πνίξεις εσύ, ρε βραδιάτικα, ρε, που τι έχω Μα πάθει. έτσι, αφού δούλεμπα θέλουν, ρε, δούλεμπα θέλουν. Και έχει κάτσει και πάνω. Άρε, τι πάσαμε. Άρε, Χριστέ και Παναγία, κατέβαλε. Θεέ, κατέβα λίγο χαμηλά. Και δώσε λίγο μυαλό στους άμυαλους. Δώσε λίγο μυαλό. Αυτό πρέπει να είναι, έχει και τραγούδι. Κατέβα, Θεέ μου, χαμηλά. Πώς λέει, ρε παιδιά. Κάπως λέγεις τώρα. Κατέβα, Θεέ μου, χαμηλά, κάπως. Στην Πράγμα σου λέω. Για πάντα. Αντρέα! Πάμε στο επίδιο. Μπράβο. Altin, super Limderi. Πάμε να προσπαθήσουμε, φίλε. Άμα πιάσουμε το στόχο μας, έχουμε πάει στο 20%. Πάμε. Γεια σου, Ρεγγίο. Πήραμε ωραία παιχνίδια. Κάθε φορά που βγαίνω. Αυτό που έχω εδώ πάνω. Με το που... Έχω και εγώ. Και εγώ άμα βγω έξω... Φορτίζει με τον ήλιο και... Τέλος πάντων. Καλά, μου φάνηκε τα κουνούπια. Έχει κουνούπια. Κάτσε να βάλω λίγο το τέτοιο. Πώς το λένε. Μέσα στο σπίτι δεν έχω, αλλά εδώ έξω. Εγώ έχω, γιατί τα έχω αφήσει όλα ανοιχτά. Να κάνω. Με τίποτα. Γιατί δεν μπορεί να... γιατί θέλει στοιχεία για να σου βάλει φόρο. Όταν DNA, όταν αυτά, πες ότι έβγαλε 3.000 σήμερα σε coins, αυτά μέσω PayPal πρέπει να τα μεταφέρει, για να μπορεί να πάρει από αυτά, πρέπει να τα μεταφέρει σε μια τράπεζα μέσω PayPal. Ναι. Δηλαδή, εκεί θα φανούνε μετά. Δεν μπορεί, τι σχέση έχει. Άκουσα να σου πω κάτι. Δεν μπορεί να πάρει στοιχεία από την PayPal. Όπως δεν μπορεί να πάρει στοιχεία από την Revolut. Εννοείς δηλαδή τα ποσά αυτά. Το λέω με πλήρη γνώση αυτό, διότι εγώ έχω λογαριασμούς και στην Revolut και στην PayPal. Η Revolut λοιπόν, όταν ανοίγεις ένα λογαριασμό, σου λέει βάλε το αφημί σου. Εσύ βάζεις ένα ελληνικό αφημί, μέχρι εδώ καλά. Δεν σου ζητάει στοιχεία ότι είναι αυτό το αφημί σου, και αν πας μετά από ένα μήνα και το αλλάξει το αφημί, είναι ψεύτικο αφημί στην Revolut, αλλά εσύ κάνεις τη δουλειά σου. Άρα δεν μπορεί να δώσει κανένα στοιχείο καμιά τράπεζα εξωτερικού στην Ελλάδα. Μην ακούτε τις παπαριές. Ναι, όταν μαζεύονται κάθε μέρα όμως. Λοιπόν, εγώ στην PayPal έχω λογαριασμό. Δεν έχει αφημί η PayPal και είναι παλιός λογαριασμός. Δεν έχει δικό μου αφημί. Δεν μπορεί να με ψάξει. Τρόπουλε. Μάλιστα. Από γέρο. Δούμε σε αυτούς που είναι μαζί μας. Μάρια. Άποψη το ότι ξέρω. Δεν πειράζει.